δεύτερο πρότυπο γυμνάσιο Βόλου υποδέχεται το κέντρο Σκύλοι Οδηγοί Ελλάδος και την χειρίστρια του σκύλου οδηγού Νήτρο, Άννα Μπαλάν. Άννα, πώς αποφάσισες να αποκτήσεις ένα σκύλο οδηγό? Και ποια είναι η διαδικασία για να αποκτήσει κάποιος ένα σκύλο οδηγό? Αποφάσισα να πάρω σκύλο οδηγό όταν πια ενηλικιώθηκα και όταν ήρθα σε επαφή με ένα σκύλο οδηγό από μία φίλη η οποία είχε ήδη το δικό της σκύλο οδηγό. Η διαδικασία για να αποκτήσει κάποιο σκύλο οδηγό πρώτα απ' όλα πρέπει να αγαπάει τα ζώα. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να γνωρίζει κινητικότητα και προσανατολισμό, δηλαδή να μπορεί να κινείται με το λευκό μπαστούνι. Και το τρίτο είναι να μπορεί να φροντίσει έναν σκύλο γενικότερα και έπειτα έναν σκύλο οδηγό. Πώς εκπαιδεύεται ένας σκύλος οδηγός? Πόσο καιρό διαρκεί η εκπαίδευσή του? Ένας σκύλος οδηγός εκπαιδεύεται μέσω της θετικής εκπαίδευσης, δηλαδή μέσω της τροφής, μέσω της επιβράβευσης όπως είναι ας πούμε το μπράβο και μέσω των χαδιών. Η εκπαίδευση ενός σκύλου οδηγού διαρκεί 2,5 χρόνια. Τον πρώτο χρόνο ο σκύλος βρίσκεται σε μία ανάδοχη οικογένεια όπου μαθαίνει τα πολύ βασικά πράγματα όπως είναι το σήκω, το κάτσε, το μείνε, κοινωνικοποιείται και περπατάει σε διάφορες επιφάνειες. Τον δεύτερο χρόνο πηγαίνει σε έναν εκπαιδευτή σκύλων οδηγών όπου η εκπαίδευσή του συνεχίζεται με το να μάθει ψηλά, χαμηλά και μεσαία εμπόδια. Επίσης μαθαίνει περίπου 70 με 120 εντολές όπως είναι το βρες σκάλα, βρες θέση, βρες ασανσέρ. Τέλος, μαθαίνει κάτι πάρα πολύ βασικό όπου είναι η έξυπνη ανυπακοή. Για παράδειγμα, αν βρίσκομαι στην άκρη ενός γκρεμού, να πω στον Νήτρο πάμε και εκείνος με το σώμα του να μου δείξει ότι δεν μπορούμε να πάμε γιατί θα πέσουμε. Ποιες δεξιότητες απαιτείται να έχει ένας χειριστής ενός σκύλου οδηγού για να υπάρχει μια καλή συνεργασία με το ζώο? Οι δεξιότητες που απαιτούνται να έχει ένας τυφλός είναι πρώτα απ' όλα να μπορεί να γνωρίζει και να κινείται με το λευκό του μπαστούνι. Έπειτα να μπορεί να φροντίσει το σκύλο και να μπορούν να συνυπάρχουν μαζί. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζεις ως άτομο με αναπηρία όρασης? Πώς σε βοηθάει ο σκύλος σου? Οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζω στην καθημερινότητά μου νομίζω είναι τα ελληνικά πεζοδρόμια, όπου δυστυχώς είναι κατηλημένα από αυτοκίνητα, μηχανάκια, τραπεζοκαθίσματα από τις καφετέριες, καθώς και τα κλαδιά των δέντρων τα οποία προεξέχουν. Ο σκύλος οδηγός, το καλό που έχει είναι ότι με βοηθάει πάρα πολύ να μπορώ να προσπερνάω όλα αυτά τα εμπόδια, δυστυχώς πολλές φορές με το να με κατεβάσει από το δρόμο. Παρ' όλα αυτά, η ασφάλειά μου με το σκύλο οδηγό είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ποια είναι η σχέση σου με το σκύλο οδηγό σου σε συναισθηματικό επίπεδο? Θυμάσαι κάτι χαρακτηριστικό από την πρώτη επαφή μαζί του? Με τον Νήτρο είμαστε δεμένοι στο 100%. Είμαστε 24 ώρες το 24ωρο μαζί, τον αγαπώ πάρα πολύ και για μένα είναι απλά το παιδί μου. Η πρώτη φορά που βρεθήκαμε είναι χαραγμένη μέσα στην ψυχή μου και στην καρδιά μου και στο μυαλό μου, γιατί ήμουνα καθισμένη κάτω ο κλαδόν στο πάτωμα και εκείνος απλά ήρθε και έκατσε μέσα στην αγκαλιά μου. Ποιες είναι οι αντιδράσεις του κόσμου όταν βλέπει κάποιον με σκύλο οδηγό? Πολλές φορές όταν μας συναντάει ο κόσμος έξω, μιλάει στον Νήτρο, τον χαϊδεύουνε, του στέλνουνε φυλάκια ή ακόμα μας τραβάνε το λουρί ή το γυλαίκο, κάτι το οποίο δεν επιτρέπεται. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις όπου γνωρίζουν τι είναι ο σκύλος οδηγός και είναι πάρα πολλοί γονείς που λένε στα παιδιά τους ότι είναι σε εργασία, οπότε δεν πρέπει να κάνουν τα παραπάνω. Τι σύμβουλες θα έδινε σε κάποιον που σκέφτεται να αποκτήσει σκύλο οδηγό? Το πρώτο που θα έλεγα είναι να αγαπάει τα ζώα και συγκεκριμένα τα σκυλιά. Το δεύτερο, να αναλάβει εξ ολοκλήρου τη φροντίδα του ζώου. Και το τρίτο, να θέλει να εξελίξει τη ζωή του προς το καλύτερο. Ευχαριστούμε θερμά το Κέντρο Σκύλοι Οδηγοί Ελλάδος, την Άννα Μπαλάν και τον αξιαγάπητο Νήτρο. Στη νύχτα
νύχτα η Άννα προχωρά, χωρίς το φως να δείχνει τη χαρά. Μαζί της ο Νήτρος σύντροφος πιστός, στον κόσμο αυτόν τον αόρατο φωτός. Από τη γη στο φως ανεβαίνουμε, μαζί τα πάντα καταφέρνουμε. Τυφλότητα δεν σημαίνει σταμάτω, με τον Νήτρο πάντα προχωρώ. Η βρε Δεκέμβρη μέρα αφύπνισης, για τους ανθρώπους με αναπηρία σύμβολα ζωής. Η Άννα δείχνει με καρδιά δυνατή πως η δύναμη είναι στον καθένα κρυμμένη. Από τη γη στο φως ανεβαίνουμε, μαζί τα πάντα καταφέρνουμε. Τυφλότητα δεν σημαίνει σταμάτω, με τον Νήτρο πάντα προχωρώ. Σαν άστρα στον ουρανό φωτεινά, η Άννα και ο Νήτρο λάμπουν ξανά. Σ' αυτή τη μάχη όλοι μαζί αφήνουμε την ελπίδα να φανεί. Από τη γη στο φως ανεβαίνουμε, μαζί τα πάντα καταφέρνουμε. Τυφλότητα δεν σημαίνει σταμάτω, με τον Νήτρο πάντα προχωρώ. Μες στη νύχτα και στο φως, η Άννα και ο Νήτρο, μια καρδιά, ένας σκοπός. Ας γιορτάσουμε την αντοχή, την αγάπη, την πίστη, τη ζωή.